3, 2, 1, πάμε. Εντάξει, τελείωσες με την πολυλογία του Βλάση. Χιλιά μου, δεν είναι καλά τα πράγματα. Θα βγάλω μια Κατερίνα, θα είμαι κάτω. Προχωράς εσύ, τέλειο, εγώ λέω. Ναι. Τώρα στα χέρια μου. Δύσκολα. Είμαστε εδώ, στο γύρισμα του Έλα στη θέση μου. Έχουμε τον Παύλο εδώ, την Ηρώ από εκεί, τη μελετηρή μαθήτρια, τον κύριο Κοσκορέλο. Κοσκορέλο, πες κάτι στο κοινό σου. Δεν το έχει ο Κοσκορέλος με το κοινό. Τον πρίζουμε να φτιάξει Instagram, αλλά δεν θέλει. Μαθετε το. Πού είσαι τώρα? Τι θες να πω εγώ, πού θες συγγνώμη? Πού έχουμε πάει, συγγνώμη? Από την αρχή. Καλώς. Στην αρχή λες το καλό σου. Α, έχω αργήσει τη δουλειά. Μαζί. Θα δω, για να δω, πού είμαστε εδώ. Πώς τη λένε αυτή την πλατεία εδώ? Εδώ είναι ο Άγιος Χριστόφορος και η πλατεία λέγεται Μιλτιάδη Έβερτ. Μάλιστα. Στο Πικέρνη. Ευχαριστούμε πολύ. Έγινε Ελισαβέτ. Φτιάξαμε τα μαλάκια μας. Φτιάξαμε τα μαλάκια μας. Βάψαμε τα ματάκια μας. Είμαστε έτοιμες. Ένα από αυτά. Αναγκαστικό. Όλες θέλουν να μου μοιάσουν σε αυτό το γύρισμα. Ναι, εγώ. Και εγώ. Κοίτα πώς θα της πάει. Δεν μιλάω για σένα, Ελισάβετ. Εσύ τι γελάς, μικρή... Μικρή. Μικρή γενικότερα. Μικρή. Σακί.